τη συμμαχία εκγέννησιν, ο ευγανήνης, αήτη των ροπαιών. Για κάθε πρόβλημα και δυσκολία που έχουμε, ας προσπαθούμε ανθρωπίνως να κάνουμε ό,τι περνάει στο χέρι μας. Με υπομονή και καρτερία και επιμονή. Ό,τι όμως δεν μπορούμε να αλλάξουμε, ας το αγαπήσουμε και ας ζητήσουμε τη βοήθεια του Θεού, αν είναι θέλημά Του, να το βελτιώσει και να μας ελαφρύνει το βάρος. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι έχουμε, να τα αφήσουμε όλα εδώ πέρα, αυτοκίνητα, σπίτια, όμορφα ρούχα. Αυτό που θα πάρουμε μαζί μας η ψυχή είναι το σταυρό της. Έτσι, με κέφι και χαρά, ας αγωνιστούμε όλοι μας να σηκώσουμε το σταυρό μας, όπως οι μάρτυρες που πήγαν στο μαρτύριο με χαρά και όπως το 1940, όταν έγινε η επιστράτευση, ανέβηκαν στα τρένα οι πολεμιστές, οι Έλληνες με χαρά και τραγούδια για να πηγαίνουν σε εκλέπη, έτσι και εμείς να βλέπουμε το σταυρό μας σαν να πηγαίνουμε σε γιορτή. Ας ευχηθούμε καλόν αγώνα σε όλους μας και με ελπίδα στον Διευθυντή μας. Διευκόλυνε εσύ το Πατέρα και ο Θεός ελέγχει και σώσουν ημάς.